έχουμε κάτι μικρά κόμματα, παιδιά. Με κάτι παράξενα ονόματα, δείτε. 36 κόμματα υπέβαλαν έτσι για τις εκλογές τις δικές μας, Γιώργο. Ναι. 36, έχει πολλά ενδιαφέροντα, καλά, είναι τα γνωστά έτσι. Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, Κουκουέ. Υπάρχει και το περίφημο Ανεξάρτητη Ανανεωτική Αριστερά, κόμμα, Ανανεωτική Δεξιά, Ανανεωτικό Πασόκ, Ανανεωτική Νέα Δημοκρατία, κόμμα όχι στον πόλεμο. Ένα κόμμα είναι αυτό, όχι στον πόλεμο. Κόμμα επιχείρηση, χαρίζω οικόπεδα, χαρίζω χρέη, σώζω ζωές, Παναγροτικό Εργατικό Κίνημα Ελλάδος, ΠΑΕΚΕ, του Τζαλαλίδη αυτά. Είναι ένα κόμμα. Του Τζαλαλίδη είναι κόμμα αυτό. Ό,τι θα δείτε είναι όλα υπαρκτά κόμματα, έτσι δεν είναι? Το Ράδιο Αρβίλα διαφωνεί ριζικά με την τηλεοπτική προβολή μόνο των μεγάλων κομμάτων και συστήνει στον Έλληνα ψηφοφόρο μερικά ιδιαίτερα κόμματα από τα 36 συνολικά που θα κατέβουν στις επερχόμενες εκλογές μαζί με τις προγραμματικές του δηλώσεις. Ο ΑΚΕ, Οργάνωση για την Ανασυγκρότηση του Κουκουέ. Διαφωνούμε με τις διαφωνίες του Κουκουέ που διαφωνεί με τους εφοπλιστές και τους βιομηχάνους, γι' αυτό και θα το ανασυγκροτήσουμε διαφωνώντας με τις διαφωνίες του. Επίσης θέλουμε ο ριζοσπάστης να κυκλοφορεί με DVD. Οι άλλοι πιο μάγκες είναι. Πάμε στο ΓΕΣΕΕΠ. Τέρμα στα ψευτοδιλήμματα των διακοπών όπως πάμε Μύκονο ή Χαλκιδική. Εμείς δηλώνουμε ξεκάθαρα. Πάμε στο ΓΕΣΕΕΠ. Δεν ξέρουμε ακόμα που είναι το ΓΕΣΕΕΠ, ούτε αν έχει βουνό ή θάλασσα, αλλά για μας μετράει το ταξίδι και όχι ο προορισμός. Παναθηναϊκό κίνημα, Πάνκι. Ας χρεοκοπήσει η χώρα. Ας φύγουμε από το ευρώ. Ας φύγουν όλοι για μετανάστες στα θρακορυχεία. Ας ξαναγυρίσουμε στην παλαιολιθική εποχή. Ο Παναθηναϊκός μας να ξεχρεώσει και να βγει στο Champions League και να πάει να γαμπηθεί η χώρα. Τυρανοκτόνη. Όραμά μας να επιστρέψουν οι τυρανόσαυροι στον πλανήτη Γη. Αφού επιστρέψουν, με την ψήφο σας θα τους κυνηγήσουμε και θα τους σκοτώσουμε. Έτσι θα είμαστε πραγματικοί τυρανοκτόνοι. Ποια οικονομική κρίση και μαλακίες. Οι τυρανόσαυροι είναι το πρόβλημα. Όχι του Στέλιου Παπαθεμελή. Σε ό,τι μας ρωτούν θα λέμε όχι. Σε ό,τι μας προσφέρουν θα λέμε όχι. 30 πόντους ύψος να μου δίνουν, όχι θα λέω εγώ. Η Αντριάννα Λίμα γυμνή να μας παρακαλάει, όχι θα λέμε. Ο Μεταξάς πιο μάγκας ήταν που τον θυμούνται ακόμα για το όχι. Όχι, όχι και πάλι όχι. Και τέλος, ανεξάρτητη ανανεωτική αριστερά, ανανεωτική δεξιά, ανανεωτικό Πασόκ, ανανεωτική Νέα Δημοκρατία, όχι στον πόλεμο, κόμμα επιχείρηση, χαριζοϊκόπεδα, χαριζοχρέη, σωζοζωές, Παναγροτικό Εργατικό Κίνημα Ελλάδος, ΠΑΕΚΕ. Επίσης, ανανεώνω τηλεκάρτες. Τρώω γλυκά αν είστε διαβητικοί. Πάω εγώ τουαλέτα αν έχετε πέτρες στα νεφρά. Εξοντώνω εξωγήινους. Χτίζω, γκρεμίζω, ανακαινίζω. Σιδερώνω ρούχα, πλένω πατζούρια και υποβάλλομαι σε εγχειρήσεις αν φοβάστε τα χειρουργεία. Μένω έγκυος, κυοφορώ, γεννάω χωρίς αναισθησία και θυλάζω. Στις 6 Μαΐου θυμήσου το όνομα. Ανεξάρτητη ανανεωτική αριστερά, ανανεωτική δεξιά, ανανεωτικό Πασόκ, ανανεωτική Νέα Δημοκρατία, όχι στον πόλεμο, κόμμα επιχείρηση, χαριζοϊκόπεδα, χαρίζω χρέη, σώζω ζωές, Παναγροτικό Εργατικό Κίνημα Ελλάδος, ΠΑΕΚΕ. Απλά μάω και δέρνω. Ράδιο Αρβίλα. Καλό βόλι σε όλους. Το βρήκαμε το κόμμα, δέσε. Λοιπόν, Αυτό είναι.